έτη πολλά ευλογημένα και ελεύθερα. Μετά από τέτοια λειτουργία δεν χρειάζεται κήρυγμα, ιδιαιτέρως για σας που είσαστε παρόντες και μάλιστα από ό,τι είδα όλοι σχεδόν κοινωνήσατε σώμα και αίμα Χριστού. Χαίρομαι πάρα πολύ γι' αυτόν και σας ευχαριστώ. Διαβάσαμε και την ευχή προς το τέλος γονιπετής ενώπιον των Αγίων Λειψάνων, του Αγίου Νικηφόρου, του δοξασθέντος εν της ουρανής. Όσον τον εκαταφρόνεσαν οι άνθρωποι επί της γης, τόσον τον εδόξασεν ο Θεός εν της ουρανής. Είναι νομοτέλεια αυτό. Είναι πνευματικός νόμος αυτό. Αν προσέχουμε τους μακαρισμούς που τόσο ωραία έψαλα σήμερα οι ψάλτες μας, τα λένε όλα αυτά μέσα. Ο λόγος του Επισκόπου είναι περιττός. Προσέξατε την ευχή που διαβάσαμε, «Γολή κλινής», και λέει «ημάρτωμεν, νομίσαμεν, ειδικήσαμεν». Αυτά που λέει και ο μεγάλος κανόνας του Αγίου Ανδρέα Κρήτης. Πόσους ανθρώπους ευλογημένους μας προσέφερε η Κρήτη και μας προσφέρει και θα προσφέρει κι άλλους. Έχει τώρα κάτι κρυφούς Αγίους. Οι Κρητικοί, ξέρετε, είναι ακραίοι άνθρωποι. Δεν είναι σαν τους Κυπρίους ή στο χαρακτήρα. Ή του ύψους ή του βάθους είναι. Αν μπουν να πιάσουν το ύψος, ακουμπούν είτε στον ηρωισμό είτε στην αγιότητα. Αν μπουν να πιάσουν το βάθος, αμαρτωλοί που φύγουμε. Οι Κύπροι έχουμε μία μετριοπάθεια. Η οποία είναι λίγο επικίνδυνη, γιατί παρόλο που είμεθα πιο ήρεμοι χαρακτήρες και πιο επιδέξιοι από τους κριτικούς, κινδυνεύουμε από τον πειρασμό της μετριότητας. Να ικανοποιηθούμε δηλαδή με τα λίγα που έχουμε, ενώ ο κριτικός δεν ικανοποιείται με τίποτα, θέλει το απόλυτον. Γι' αυτό βγάζει και καζαντζάκηδες που ψάχνουν το απόλυτον και δεν το βρίσκουν, αλλά βγάζει και νικηφόρους, βγάζει και ευμένιους η Κρήτη, βγάζει και γαλαχτίες. Δόξα τω Θεώ. Κάθε τόπος έχει τους Αγίους του. Ο Θεός είναι ο μόνος δημοκράτης. Εμείς είναι που κάνουμε κρίσεις και συγκρίσεις και πρώτος εγώ και να με συγχωρείτε. Αυτά τα ημάρτωμεν, νομίσαμεν, ειδικήσαμεν που έγραψε ο Άγιος Ανδρέας της Κρήτης πριν πολλούς αιώνες ισχύουν και σήμερα, αγαπητοί μου. Γι' αυτόν και έχουμε όλα αυτά τα δεινά και των ασθενειών και της διαφαινόμενης πείνας που έρχεται σε όλη την οικουμένη, και σεισμούς και λοιμούς και καταποντισμούς και των μεγάλων πόλεμων που προφήτευσαν τόσοι πολλοί Άγιοι. Όλα αυτά λίγον ή πολύ θα τα γευτούμε. Όλοι το ξέρουμε και είναι χρόνια που ετοιμαζόμαστε. Αυτό που κάνουμε και σήμερα είναι η καλύτερη προετοιμασία και για το σώμα μας και για την ψυχή μας. Μην ξεχνούμε το ψαλτήρι να συνεχίσουμε να το διαβάζουμε. Με πήρε μια καλή κυρία από τη Φλόρινα, η οποία Φλόρινα σαν επαρχία είναι ολιγάριθμη, όπως και η δική μας επαρχία της Μόρφου. Μου είπε η γυναίκα, αν είναι σωστή, ότι όλη η επαρχία της Φλόρινας, ένα και αναστιφιλίας, έμειναν μόνο 12-13 κόσμο. Και αυτοί ακρίτες, πάνω στα αλβανικά σύνορα. Και τι μου είπε, μόλις λέει ακούσαμε τον λόγο που μας εκάλεσε να διαβάζουμε 10-10 ψαλτήρι, γιατί το ψαλτήρι είναι το κατεξοχή βιβλίο της μετανοίας, είναι το βιβλίο δηλαδή που βοηθά στο να έρθουν όλα αυτά τα προφητευθέντα και διαφανέντα κακά λιγότερα και μικρότερα. Είναι το κατεξοχήν προσευχή της Εκκλησίας από τον καιρόν του Δαβίδ,
1000 π.Χ. και 2000 μετά Χριστόν, 3000 χρόνια. Ο κόσμος, ο καλόπιστος διαβάζει ψαλτήρι. Ελέησόν με ο Θεός, ελέησόν με, εμπνέεται από το ψαλτήρι. Και μου λέει η καλή κυρία από τη Φλόρινα, είπαμε κι εμείς, μου λέει, εδώ να κάνουμε καμιά δεκάδα για να διαβάζουν το ψαλτήρι. Ξέρεις, Λέμπο μου, πόσοι ευρέθηκαν στη Φλόρινα των 12.000 κατοίκων, κατά την κυρία αυτή. Να δούμε πόσοι άλλοι μυστικοί. 23 δεκάδες. Ακούτε, 23 δεκάδες διαβάζουν το ψαλτήρι μόνο στην επαρχία της Φλόρινας. Ξέρετε γιατί? Γιατί είχε εκεί ένα δεσπότη που το λέγαινε η καρδιά του. Εκοιμήθην τώρα. Ο Φλωρίνης Αυγουστίνος Καντιώτης. Αυτός που προφήτευσε αυτήν την αρρώστια που τώρα τυραννά την οικουμένη. Τον ακούσετε πολύ και στο διαδίκτυο που έλεγε από τότε, από το 70, έρχεται, λέει, έρχεται μια αρρώστια με έναν περίεργο όνομα από Ανατολών που θα ταπεινώσει τους γιατρούς και θα σηκώσουν τα χέρια πάνω. Και όταν πέσουμε στα γόνατα και μετανοήσουμε, τότε μόνο θα συσταλεί, λέει. Ακούτε? Πόσο αναγκαίες είναι αυτές οι λειτουργίες, πόσο αναγκαίων είναι η προσευχή και η νηστεία και ο αυριανός αγιασμός των φώτων και των καλάντων που έρχεται, και όλοι να πάτε. Γι' αυτόν και τα πολεμά ο πειρασμός και δεν θέλει εκκλησίες ανοιχτές, δεν θέλει λειτουργίες, δεν θέλει λιτανίες, δεν θέλει μυσταγωγίες, γιατί ξέρει ότι όλα αυτά είναι τα μόνα πραγματικά φάρμακα ουρανού και γης. Γι' αυτόν να μην με ευχαριστάτε εσείς εμένα, εγώ να σας ευχαριστώ εσάς που τολμάτε σε αυτές τις συνθήκες. Εψές η αστυνομία κυνηγούσε αθώους ανθρώπους. Γιατί ετόλμησαν να μπουν μέσα στην εκκλησία, είχαν και μερικούς τολμητίες, ήρθαν χωρίς μάσκα. Δεν είναι τολμητίες, πιστοί είναι οι άνθρωποι. Εύχομαι να γίνουν και δεύτερες και τρίτες σκέψεις και να αντιληφθούμε όλοι, κλήρος και λαός, αστυνομία, στρατός, γιατροί, ότι όλοι χρειάζονται αυτήν την ώρα. Δεν έχουμε μόνο ανάγκη από νοσοκόμους και γιατρούς, και ο Θεός να τους ενισχύει και να τους φωτίζει. Έχουμε ανάγκη ιδιαιτέρως από προσευχόμενους ανθρώπους, διότι τα επόμενα που θα έρθουν δεν θα είναι η ειδικότητα των γιατρών, ούτε των νοσηλευτών, αλλά των παπάδων και των ψαλτάδων θα είναι και αυτά η ειδικότητά μας. Για αυτά για μερικούς που αμφισβητούν την επιστημονικότητά μας. Η επιστήμη των επιστημών και η τέχνη των τεχνών είναι η Θεία Λειτουργία. Γιατί αφορά και τα ορατά, αφορά και τα αόρατα. Και ο άνθρωπος δεν είναι μόνον αυτόν που βλέπετε, είναι έναν όν που είναι εικόνα του Θεού, του Τρισαγίου, του Τρίφωτου Θεού. Μυστήριον η Τριάδα, μυστήριον και ο άνθρωπος. Γι' αυτόν και μετέχουμε το Θείο Μυστηρίο. Γι' αυτόν και κοινωνούμε σώμα και αίμα Χριστού. Γιατί το δικό μας μυστήριο βρίσκει απαντήσεις και πληροφορίες μόνο μέσα στο άχτιστον φως του Τριαδικού Θεού, το οποίο μοιράζεται μέσα σε κάθε Θεία Λειτουργία. Και όσοι μας βλέπουν τώρα και μας ακούν, και αυτοί μετέχουν και κοινωνούν. Φτάνει να έχουν λίγη καλή πίστη, να λένε έναν Κύριε ελέησον από καρδιάς. Γι' αυτό χρειάζονται πολύ αυτές οι λειτουργίες, αλλά και το ψαλτήρι. Σας παρακαλώ, έναν καθίσμα, 2 καθίσματα, 3 καθίσματα, όσα μπορείτε να συνεχίσετε
καθ' όλη τη διάρκεια και αυτού του έτους και του άλλου, μακάρι το άλλο, το παράλληλο μάλλον να μην χρειαστεί, να συνεχίσετε καθημερινά. Βάζετε εμβόλια στη ψυχή της οικουμένης. Ακούτε? Τα δικά σας εμβόλια και τα δικά μας είναι αυτά. Οι Θείες Λειτουργίες και η προσευχή. Και το ψαλτήρι είναι προσευχή. Ο Άγιος Νικηφόρος αυτήν τη ζωή έζησε. Θυμούμε μαζί με τον Άγιο Γέροντα Ευμένιον που κάναμε ακολουθίες τακτικότατα το ψαλτήρι που διέβαζα εκεί και διαβάζαμε πολλά καθίσματα πατέρες. Ήταν το ψαλτήρι που είχε ο Άγιος Νικηφόρος. Και μου το έλεγε τακτικά και το είχε σαν κόρην οφθαλμού ο Άγιος Γέρον Ευμένιος ο Σαριδάκης. Εμείς κληρονομήσαμε αυτόν το παστούνι για να στηρίζουμε την αναπηρία μας. Και την πνευματική αναπηρία μας και την ψυχική και τη σωματική. Δεν είναι τυχαίο, Μάριε. Όλα έχουν το νόημά τους. Απόψε θα γίνει η ώρα 4:30 εδώ, παράκληση και χαιρετισμοί ενώπιον των Ιερών Λειψάνων και της Αγίας Εικόνος του Αγίου Νικηφόρου. Όσοι πιστοί προσέλθετε. Πρώτα ο Θεός θα ειδωθούμε ξανά ιδιαιτέρως εις τη μεγάλη, την παμέγιστον εορτή των φώτων και παρακαλώ όλους σας να βρείτε τρόπους μετανοίας και τρόπους συμμετοχής στη λατρευτική ζωή της Εκκλησίας και να πεινάσει το σώμα όταν είναι χορτάτη η ψυχή, ζωογονεί και τροφοδοτεί και το σώμα. Να το θυμάστε τούτο. Και η τροφή της ψυχής είναι οι λειτουργίες. Το λέω αυτόν για τους ολιγόπιστους και τους άπιστους. Να καταλάβουν και αυτοί γιατί έχουμε αυτήν την επιμονή. Δεν είναι θρησκευτικό πείσμα. Όχι. Όταν χρειάστηκε ο Μόρφου να κάνει ανοίγματα με τους Τουρκοκυπρίους, τα έκαμε και ήταν καλός και φωτισμένος έλεγαν τότε, αριστεροί και δεξιοί. Τώρα που υπερασπίζομαι την πίστη των πατέρων μου και των μητέρων μου, είμαι οπισθοδρομικός, τα αυταποιήσε, κακή να μη αφιένε. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς.